Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Μετά από επιχειρήματα και αποδείξεις από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας και του Υπουργού Δικαιοσύνης του κ. Φλωρίδη, αλλά και από την άλλη πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ με χαρακτηρισμούς και ψεύδι, θέλω να πω ότι αυτή η πρακτική, κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, έχει καταδικαστεί επανειλημμένα από τους πολίτες. Αλλά όπως φαίνεται, βλέπω ότι δεν βάζετε μυαλό και συνεχίζετε την ίδια τακτική. Και επιστρέφουμε στη συζήτηση σχετικά με τον προπολογισμό. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα προηγούμενα χρόνια η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη πέτυχε μια οικονομική ανάκαμψη που η χώρα είχε ραδεί εδώ και δεκαετίες. Οι χρηματοδοτικοί πόροι που εξασφαλίστηκαν με επίμονη διεκδίκηση, τα 32 δισεκατομμύρια του Ταμείου Ανάκαμψης, τα οποία με την τελευταία αναθεώρηση θα γίνουν 36 δισεκατομμύρια, προσθέθηκαν στα 40 δις των προγραμμάτων ΕΣΠΑ. Όλα αυτά έδωσαν τη δυνατότητα στην κυβέρνηση να κρατήσει όρθια την οικονομία και την κοινωνία μέσα σε πρωτοφανείς αντιξοότητες. Παράλληλα, έδωσαν τη δυνατότητα για να δρομολογηθούν σε όλη τη χώρα μικρά και μεγάλα έργα, αλλά και χρηματοδοτήσεις που με τη σειρά τους έδωσαν ελπίδα και προοπτική. Γι' αυτό και οι πολίτες ανέθεσαν ξανά στη Νέα Δημοκρατία και διακυβέρνηση της χώρας και την ευκαιρία για την κατάρτιση ενός ακόμα προπολογισμού ανάπτυξης και κοινωνικής δικαιοσύνης. Το 2023 κλείνει με ρυθμό ανάπτυξης 2,4%, τριπλάσιο από το μέσο όρο των χωρών της Ευρωζώνης. Το ΑΕΠ της χώρας θα υπερβεί το 2024 τα 233 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ οι ρυθμοί ανάπτυξης θα συνεχίσουν να είναι ανωδικοί και θα φτάσουν στο 2,9%. Ο στόχος αυτός είναι εφικτός, αφού στην πραγματική οικονομία θα εισρεύσουν επενδυτικοί πόροι ύψους 12,2 περίπου δισεκατομμυρίων ευρώ μέσω του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων και του Ταμείου Ανάκαμψης. Η χώρα ανέκτησε την επενδυτική βαθμίδα, που σημαίνει φθηνότερη χρηματοδότηση της οικονομίας. Παράλληλα, η ανεργία έχει αποκλιμακωθεί και για πρώτη φορά θα φτάσει στα επίπεδα που ήταν πριν την κρίση των μνημονίων. Την ίδια στιγμή έχουμε μπει σε μια νέα τροχιά υλοποίησης επενδύσεων που παράγουν πλούτο και δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας. Οι επενδύσεις, οι οποίες αυξήθηκαν κατά 7,1% το 2023, μέσα στο 2024 θα κάνουν νέο άλμα και θα αυξηθούν κατά 15,1%. Τα φορολογικά έσοδα αυξήθηκαν κατά 9,1% σε σχέση με το 2022 και χωρίς να επιβληθεί κανένας νέος φόρος. Αντίθετα, συνεχίστηκε η πολιτική μείωση των φόρων. Αποδεικνύεται ότι για την αύξηση των φορολογικών εσόδων υπάρχει και άλλος δρόμος. Είναι ο δρόμος που ανοίγουν οι υψηλοί ρυθμοί ανάπτυξης, η επέκταση των ηλεκτρονικών συναλλαγών. Όλα αυτά επιβεβαιώνουν ότι η Ελλάδα πλέον είναι μια άλλη χώρα. Έχει αφήσει πίσω της τις παθογένειες παρελθόντος, έχει μια κυβέρνηση που αποπνέει αξιοπιστία και έχει αναβαθμίσει την εικόνα της Ελλάδας σε διεθνές επίπεδο. Να επισημάνω επίσης ότι υπάρχει σαφής πορεία αποκλιμάκωσης του δημοσίου χρέους. Το χρέος της γενικής κυβέρνησης θα μειωθεί ακόμη περισσότερο. Από το 172,6% του ΑΕΠ που ήταν το 2022, μειώθηκε σε 160,3% το 2023 και θα μειωθεί ακόμα περισσότερο σε 152,3% το 2024. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η αναπτυξιακή στόχευση του προπολογισμού του 2024 συνυπάρχει με την κοινωνική στόχευση. Αυτή δεν αφορά μόνο τις δαπάνες για την υγεία και την παιδεία που αυξάνονται, αλλά και με παρεμβάσεις της κυβέρνησης που στοχεύουν στην αύξηση του εισοδήματος των πολιτών. Αναφέρομαι συγκεκριμένα στην αύξηση των μισθών των δημοσίων υπαλλήλων για πρώτη φορά μετά από σχεδόν 13 χρόνια, παράλληλα με την αναμόρφωση του μισθολογίου τους. Στην αύξηση των συντάξεων. Εδώ θα πρέπει να υπογραμμίσω ότι μέσα σε αυτό το μήνα έχει προγραμματιστεί η οικονομική στήριξη περίπου 750.000 συνταξιούχων με συντάξεις έως 1.600 ευρώ που έχουν προσωπική διαφορά. Ανάλογη στήριξη θα υπάρχει και τα ευάλωτα νοικοκυριά. Στην άρση του παγώματος των τριετιών στους μισθωτούς του ιδιωτικού τομέα. Στην αύξηση του αφορολόγητου κατά 1.000 ευρώ για οικογένειες με παιδιά.
στην αύξηση του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Συγκεκριμένα, αυξάνεται κατά 8% το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα για την εισοδηματική ενίσχυση περίπου 225 ευάλωτων νοικοκυριών. Να υπενθυμίσω επίσης ότι έχει αυξηθεί ο κατώτατος μισθός πλέον στα 780 ευρώ και θα υπάρξει και νέα αύξηση τον Απρίλιο. Μέτρο με αναμφισβήτητο θετικό αλλά και κοινωνικό πρόσημο είναι η επέκταση του επιδόματος μητρότητας στους 9 μήνες για ελεύθερους επαγγελματίες και αγρότες. Στη δημόσια υγεία αυξάνεται η επιχορήγηση των νοσοκομείων και της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας κατά 338 εκατομμύρια ευρώ, ενώ αυξάνονται και κεντρικοί αυτοτελείς πόροι της τοπικής αυτοδιοίκησης κατά 170 εκατομμύρια ευρώ. Παράλληλα, στον προπολογισμό έχουν ενταχθεί πιστώσεις για τις αποζημιώσεις των πληγέντων από τις πρόσφατες φυσικές καταστροφές, αλλά και μόνιμες πιστώσεις για την αντιμετώπιση ενδεχόμενων φυσικών καταστροφών στο μέλλον. Συγκεκριμένα έχουν προπολογιστεί πόροι ύψους 680 εκατομμυρίων ευρώ στο εθνικό σκέλος του πρόγραμματος δημοσίων επενδύσεων, προκειμένου να καλύπτονται σε μόνιμη βάση οι δαπάνες κρατικής αρρωγής έναντι φυσικών καταστροφών. Να επισημάνω επίσης ότι συνεχίζεται η κεντρική πολιτική επιλογή αυτής της κυβέρνησης, που είναι η μείωση των φόρων. Πέρα από όσα ανέφερα πριν με την αύξηση του αφορολόγητου ορίου για τις οικογένειες με παιδιά, υπάρχουν και άλλες παρεμβάσεις, όπως η μονιμοποίηση της ισχύως του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ στις μεταφορές, στα γυμναστήρια και σχολές χορού, στους κινηματογράφους και σε μια σειρά αγαθών που σχετίζονται με τη δημόσια υγεία. Η μείωση κατά 50% του τέλους επιτιδεύματος για όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες. Η επέκταση του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ στον καφέ και στα ταξί. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η χώρα έχει μπει σε μια νέα εποχή. Μέσα σε ένα περιβάλλον παγκόσμιας αστάθειας και με ισχυρές αβεβαιότητες, η ελληνική οικονομία αποδεικνύει τη δυναμική αλλά και την ανθεκτικότητά της. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Τα 4 προηγούμενα χρόνια ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έκανε μια συμφωνία αλήθειας με τον ελληνικό λαό. Μια συμφωνία ότι θα προχωρήσουμε σε ανάπτυξη με λιγότερους φόρους και περισσότερη κοινωνική δικαιοσύνη. Τιμήσαμε αυτή τη συμφωνία κάνοντας πράξη όσα υποσχεθήκαμε. Προεκλογικά ο Πρωθυπουργός ζήτησε από τον ελληνικό λαό να κάνει αυτή τη συμφωνία αλήθειας συμβόλαιο και οι πολίτες έδειξαν εμπιστοσύνη και ανανέωσαν την εντολή τους για μια ακόμη κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας. Μια εντολή για να συνεχίσει η χώρα να προχωρά μπροστά με ασφάλεια και σταθερότητα. Μια εντολή για μεγάλες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις. Χρέος δικός μας ως βουλευτών είναι να συνεχίσουμε να τιμούμε τη δική μας πλευρά της συμφωνίας, να συμβάλλουμε σε ένα μέλλον ευημερίας και προόδου για όλους. Το χρέος μας αυτό το κάνουμε πράξη, υπερψηφίζοντας τον προπολογισμό του 2024. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καβαδά. Έχει ζητήσει